Σεβασμιότατε, κύριοι εκπρόσωποι των τοπικών αρχών της πόλης μας, κύριοι Διευθυντά της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, αγαπητοί Προέδροι και εκπρόσωποι όλων των συλλόγων και φορέων υγείας του τόπου μας, κύριοι εκπρόσωποι του Νοσοκομείου Βόλου, κυρίες και κύριοι αγαπητά μας παιδιά, σας καλωσορίζουμε στο Συνεδριακό Κέντρο Θεσσαλίας της Ιεράς μας Μητροπόλεως. Εδώ όπου πριν από περίπου 2 μήνες με πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας δημιουργήθηκε το άτυπο δίκτυο τοπικών φορέων και συλλόγων υγείας που λειτουργούν στη Μαγνησία και απαρτίζεται από το Σωματείο Κινητικά Αναπήρων Μαγνησίας Υπόκαμπος, την Ελληνική Εταιρεία Νόσου Αλτσχάιμερ και Συγγενών Διαταραχών Βόλου, την Αστική Μη Κερδοσκοπική Εταιρεία Νίκος Χαλκιάς, ένας ήρωας για πολλούς, τους λειτουργούς υγείας της Αγάπης της Ιεράς Μητροπόλεως Δημητριάδος, τον Ιατρικό Σύλλογο Μαγνησίας, το Αχιλλοπούλιο Γενικό Νοσοκομείο Βόλου, τον Φαρμακευτικό Σύλλογο Μαγνησίας και Αλμυρού, το Ίδρυμα Άσπρες Πεταλούδες, το Σωματείο Ατόμων με Αναπηρία Όρασης Νομού Μαγνησίας Μάγνητες Τυφλοί, τον Αθλητικό Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία Νομού Μαγνησίας Οι Αργοναύτες, τον Σύλλογο Γονέων Ατόμων με Αναπηρία Νομού Μαγνησίας, την Ελληνική Εταιρεία Προστασίας και Αποκαταστάσεως Αναπήρων Προσώπων, τον Σύλλογο Θαλασσαιμίας του Νομού Μαγνησίας και τον Σύλλογο Γονέων και Φίλων Ατόμων με Αυτισμό Μαγνησίας. Αυτό το δίκτυό μας έχει κοινούς στόχους την κοινωνική προσφορά με ενότητα των επιμέρους φορέων και τη συνεργασία με σκοπό την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Και να που σήμερα είμαστε όλοι μέτοχοι των πρώτων δράσεών μας και συγκεκριμένα της πρώτης μεγάλης εκδήλωσής μας. Αφορμή η Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία. Το ζητούμενο στο οποίο εστιάζουν οι εκδηλώσεις μας αυτές δεν είναι απλά ο μη αποκλεισμός, αλλά η ισότιμη συμμετοχή των ατόμων με αναπηρία σε κάθε έκφανση της προσωπικής και δημόσιας ζωής, ισοτιμία μέσα στην οικογένεια, ισοτιμία στην εκπαίδευση, την εργασία, τις υπηρεσίες υγείας και όλες τις παροχές και δυνατότητες που προσφέρει η σύγχρονη κοινωνία. Με τη λειτουργία του δικτύου μας επιχειρούμε να δημιουργήσουμε ακριβώς αυτό το δίκτυο προστασίας και στήριξης που έχουν ανάγκη τα άτομα με αναπηρία. Με αυτό το στόχο προγραμματίσαμε μια σειρά από δράσεις. Δράσεις για να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τους πολίτες και ιδιαίτερα τους νέους αναφορικά με την αναπηρία, αλλά ταυτόχρονα να αφουγκραστούμε προσεκτικά τις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία, να μελετήσουμε συστηματικά τις προτάσεις τους και να επιδιώξουμε την άμεση υλοποίηση πρωτοβουλειών και πρακτικών που θα επιτρέψουν αυτήν την ισότιμη και απρόσκοπτη συμμετοχή και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής τους. Συμπαραστάτες σε αυτή την προσπάθεια όλη η εκπαιδευτική κοινότητα του τόπου μας. Η πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευσης, αλλά και το παιδαγωγικό τμήμα ειδικής αγωγής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ήδη την περασμένη Δευτέρα, στην ίδια αίθουσα ακριβώς που βρισκόμαστε και τώρα, πραγματοποιήθηκε η μερίδα για τους εκπαιδευτικούς των σχολείων μας, που σκοπό είχε την ενημέρωσή τους σχετικά με ζητήματα αναπηρίας και προσβασιμότητας από τους συλλόγους που απαρτίζουν το άτυπο δίκτυο φορέων υγείας. Το προηγούμενο δε διάστημα έλαβε χώρα διαγωνισμός ζωγραφικής με θέμα την εθελοντική αιμοδοσία. Διαγωνισμός που διοργανώθηκε από το Σύλλογο Θαλασσαιμίας του Νομού Μαγνησίας και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι τα έργα τα οποία είναι εκθετημένα καθώς εισήλθαμε στον χώρο του συνεδριακού κέντρου. Από αυτά ξεχώρισαν 3, τα οποία και θα βραβεύσουμε τώρα, αλλά θα βραβευτούν και όλοι οι μαθητές οι οποίοι συμμετείχαν στον διαγωνισμό. Γι' αυτό παρακαλούμε από τον Σύλλογο Θαλασσαιμίας να οδηγηθούν μπροστά στο Σεβασμιότατο μετά ενθύμια και σιγά σιγά οι μαθητές να έρθουν, αφού προηγηθούν πρώτα όμως ο κύριος Ιωάννης Φόβος, ο οποίος θα λάβει το πρώτο βραβείο. Γιατί όμως? Εκ μέρους του μαθητού που δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε το όνομά του. Γιατί? Είναι από το παράρτημα του 6ου Γυμνασίου Βόλου που είναι για τους κρατουμένους. Και το σχολείο αυτό είναι το ειδικό σοφρονιστικό κατάστημα νέων. Το δεύτερο βραβείο
στη μαθήτρια Μελίνα Καραμπελοπούλου, την οποία παρακαλούμε να έρθει, είναι από το 3ο Γυμνάσιο Βόλου. Και το 3ο βραβείο στην Αναστασία Σεμερτζίδου από το 2ο Πρότυπο Γυμνάσιο Βόλου. Παρακαλούμε και όλα τα παιδιά να έρθουν να πάρουν το αναμνηστικό όσα συμμετείχαν στο διαγωνισμό της αφίσας. Ελάτε μπροστά. Και να ακολουθήσουν οι διευθυντές. Είναι εδώ η κυρία Σοφία Κανταράκη από το 2ο Πρότυπο Γυμνάσιο Βόλου. Είναι η υποδιευθύντρια του 3ου Γυμνασίου Βόλου, κυρία Χανιά Ειρήνη. Είναι η κυρία Αποστολία Κοντζαγιώτου από το 10ο Γυμνάσιο Βόλου. Ελάτε παρακαλούμε. Στα παιδιά τώρα, τα αναμνηστικά στα παιδιά. Συγχαρητήρια παιδιά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως επίσης ευχαριστούμε και τον Σύλλογο Θαλασσαιμίας για αυτή την προσπάθεια. Υπενθυμίζουμε σε όλους ότι την Δευτέρα το απόγευμα 5 με 7 θα υπάρχει εθελοντική αιμοδοσία στο προάβλιο του Αγίου Νικολάου. Εκεί θα κληθούμε όλοι να βοηθήσουμε εμπράκτος, δίδοντας αίμα προκειμένου να βοηθηθούν και οι μονάδες αίματος που χρειάζονται στη Μαγνησία. Το κεντρικό μέρος της απόψινής εκδηλώσεως ανήκει στο Μουσικό Σχολείο Βόλου. Οι καθηγητές και οι μαθητές του οποίου ετοίμασαν και θα παρουσιάσουν ειδικά για σήμερα μια μουσικοθεατρική αγκαλιά για τους ανθρώπους με αναπηρία, με θέμα αφύπνιση και ευαισθητοποίηση, ισοτιμία στη ζωή. Θα παρακαλέσουμε και θα καλέσουμε στο βήμα τον διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Μανδρούκα, να λάβει το λόγο και να παρουσιάσει ο ίδιος τους συντελεστές. Να διορθώσω λίγο, το όνομά μου είναι Μανδράκη. Λοιπόν. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση του Μουσικού Σχολείου Βόλου, που έχει τον τίτλο που ακούσατε μόλις τώρα. Στο πλαίσιο του τετραημέρου των εκδηλώσεων που οργάνωσε η Ιερά Μητρόπολη Δημητριάδος και Αλμυρού, από την πρώτη στιγμή του σχεδιασμού τους, ο Σεβασμιότατος Ποιμανάρχης μας προσκάλεσε και το σχολείο, το Μουσικό Σχολείο. Τον ευχαριστούμε για την πατρική αγάπη με την οποία μας περιβάλλει και την εμπιστοσύνη του. Εύχεστε πάτα, την ευχαριστώ. Στην εκδήλωσή μας αυτή θα ακούσετε μουσική και μονολόγους των παιδιών του σχολείου μας σε κείμενα της εκλεκτής συναδέλφου Τσαρδακά Ελένης, καθηγήτριας μουσικής. Αφού ξεκινήσαμε με χειροκροτήματα, τα παιδιά μας κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας τους υπερέβαλαν εαυτούς και αξίζουν ένα χειροκρότημα, να τα δώσουμε λίγο κουράγιο. Αγαπητοί μου, η ποιοτική στάθμη του πολιτισμού μιας κοινωνίας κρίνεται εν πολλοίς από το κατά πόσο η κοινωνία αυτή αγκαλιάζει τα άτομα με ειδικές ανάγκες και από το κατά πόσο η κοινωνία αναζητά καινούριους τρόπους να ευκολύνει τη ζωή των ανθρώπων αυτών. Περίπου το 15% του παγκοσμίου πληθυσμού ή 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι παγκοσμίως ζουν με αναπηρίες. Τα στοιχεία αυτά στηρίζονται σε ποσοστά του ΠΟΗ, του γνωστού μας, και επίσημων φορέων. Στην Ελλάδα, ο αριθμός των ατόμων με αναπηρία υπολογίζεται γύρω στο 1 εκατομμύριο. Σύμφωνα με τις σύγχρονες αντιλήψεις, η συγκεκριμένη αναπηρία που έχει ένα άτομο δεν αφορά όλη την προσωπικότητά του.
αποτελεί μόνο ένα χαρακτηριστικό του. Έτσι πρέπει να λαμβάνεται υπόψη η πολυσύνθετη φύση της προσωπικότητας του ανθρώπου και οι δυνατότητες που έχει για να συμμετέχει ισότιμα σε όλους τους τομείς της ζωής. Η αναπηρία γίνεται φανερή και αρχίζει να υπάρχει από τη στιγμή που κάποια γνωρίσματα και χαρακτηριστικές εκδηλώσεις των γνωρισμάτων ενός ατόμου συγκριθούν προς τις εκάστοτε αντιλήψεις για το ελάχιστο όριο των υποκειμενικών και των κοινωνικών ικανοτήτων. Η Παγκόσμια ημέρα ατόμων με αναπηρία δίνει την ευκαιρία στις κυβερνήσεις, στους οργανισμούς και στις κοινωνίες να εστιάσουν την προσοχή τους στα δικαιώματα και τις δυνατότητες των ανθρώπων με αναπηρία. Στοχεύει στην προώθηση της κατανόησης σε θέματα αναπηρίας και στην κινητοποίηση υποστήριξης της αξιοπρέπειας και της ευημερίας των εν λόγω συνανθρώπων μας. Επιδιώκει επίσης να επιστήσει την προσοχή στο γεγονός ότι το κέρδος από την ένταξη των ανθρώπων με αναπηρία σε κάθε πτυχή της ζωής είναι συνολικό και μας αφορά όλους. Ενώ φλέγον θέμα παραμένει η εκπαίδευση των ΑΜΕΑ, όπως ονομάζουμε. Η διεθνής κοινότητα προτείνει στις κυβερνήσεις να παρέχουν πρόσβαση σε όλες τις βασικές υπηρεσίες στα άτομα με αναπηρία, να επενδύσουν σε ειδικά προγράμματα για τα άτομα με αναπηρία που βρίσκονται σε ανάγκη και να υιοθετήσουν εθνικές στρατηγικές και σχέδια δράσης. Για το σχεδιασμό και την υλοποίηση των παραπάνω πρωτοβουλειών κρίνεται αναγκαία η συμμετοχή και των ίδιων των ατόμων με αναπηρία. Η Ελλάδα, ακολουθώντας με αργούς ρυθμούς τα διεθνή ρεύματα, ενδιαφέρεται για την ίση πρόσβαση των ατόμων με αναπηρία σε όλους τους τομείς της κοινωνικής ζωής, αλλά έχει ακόμη να καλύψει κενά. Αν και η εξάλειψη της περιθωριοποίησης και του αποκλεισμού αποτελεί βασικό θέμα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, οι διακηρύξεις δεν επαρκούν. Στην Ελλάδα, βασική αιτία του κοινωνικού αποκλεισμού των ΑΜΕΑ αποτελεί η ύπαρξη στερεότυπων και αρνητικών προκαταλήψεων του κοινωνικού περιβάλλοντος, που στην πλειοψηφία τους προέρχονται από την ελλειπή ενημέρωση των πολιτών σχετικά με τα αναπηρικά θέματα και με τις ιδιαίτερες ανάγκες των ατόμων αυτών. Το κίνημα για τη διεκδίκηση των δικαιωμάτων αυτού του πληθυσμιακού τμήματος της Ελλάδας είναι κατακαιρματισμένο με τη μορφή διαφόρων οργανώσεων και συλλόγων που διεκδικούν την ικανοποίηση περιορισμένων αιτημάτων των συγκεκριμένων μελών τους και όχι του συνόλου. Δυστυχώς δεν εξετάζουν συνολικά το ζήτημα της απελευθέρωσης των αναπήρων σε σχέση με την προοπτική χειραφέτηση της ολόκληρης κοινωνίας. Παρόλες τις παραπάνω υστερήσεις της χώρας μας σε θέματα προστασίας των ατόμων με ειδικές ανάγκες, η δημιουργία θεσμικού πλαισίου για το ελληνικό παραολυμπιακό κίνημα, για παράδειγμα, αποτελεί σταθμό στην ιστορία του αθλητισμού. Κυρίες και κύριοι, γίνεται αντιληπτό ότι είναι ανάγκη να αναπτυχθούν στρατηγικές απασχόλησης για τα άτομα με αναπηρία στη χώρα μας. Κυρίως να εξυγχρονιστεί η νομοθεσία μας, που σήμερα και σε πολλές περιπτώσεις λειτουργεί ως αντικίνητρο για την αναζήτηση εργασίας και ένταξης στο παραγωγικό δυναμικό της χώρας. Είναι φανερό επίσης ότι δεν πρέπει να εστιάζουμε στην αναπηρία, αλλά στον άνθρωπο. Να προσβλέπουμε στην ιερότητα και στη μοναδική αξία του ανθρώπου, να σεβόμαστε την ιδιαιτερότητά του, λόγω της πνευματικής του σχέσης με τον δημιουργό του και της ασύγκριτης θέσης του ανθρώπου στη δημιουργία. Επιπλέον, υπάρχουν πολλοί συνάνθρωποι μας με αναπηρία που αποτελούν για όλους μας παράδειγμα και πρότυπο για μίμηση. Οι εν λόγω συνάνθρωποι μας έχουν ανάγκη, όπως όλοι μας, της ειλικρινούς αγάπης μας και του ανιδιοτελούς ενδιαφέροντός μας. Οι κοινωνίες μας επίσης θα πρέπει να εκπαιδευτούν σε θέματα διαχείρισης της αναπηρίας. Ευχαριστούμε τους καθηγητές που συνεργάστηκαν για να μας δώσουν τη σημερινή εκδήλωση. Οι καθηγητές αυτοί είναι
η κυρία Αμαριλίδα Λιάλιου, η κυρία Ελένη Λεφάκη, ο κύριος Άγγελος Σερσέμης, η κυρία Ελένη Τσαρδακά. Ευχαριστούμε τους υποδιευθυντές του σχολείου, τον κύριο Παυλίδη και ευχαριστούμε τον κύριο Βογιατζή για τη βιντεοσκόπηση. Ευχαριστούμε θερμά τον πατέρα Καλίνικο για την ουσιαστική συμβολή και στήριξή του στην πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης. Να δώσουμε τώρα το λόγο στα παιδιά που είναι τόσο παραστατικά στην αφήγησή τους σε ό,τι αφορά τα κείμενα. Η συνεργασία καθηγητών και μαθητών καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας ήταν κάτι μαγικό. Η ποιότητα της ενορχήστρωσης και εναρμόνισης που έκαναν οι συνάδελφοί μου και η μελωδία που θα ακούσετε μιλάει στην ψυχή μας. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Είμαστε οι μαθητές του Μουσικού Σχολείου Βόλου και σας ευχαριστούμε που είστε εδώ για να ενώσουμε την ενέργειά μας και τις ψυχές μας σε αυτή τη σημαντική εκδήλωση. Μια παρουσίαση που γίνεται στα πλαίσια του τετραήμερου εκδηλώσεων που διοργάνωσε η Ιερά Μητρόπολη Δημητριάδος με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αναπηρίας στις 3 Δεκεμβρίου. Ο τίτλος της εκδήλωσής μας είναι «Αφύπνιση και ευαισθητοποίηση. Ισοτιμία στη ζωή». Θα σας παρουσιάσουμε μια μουσικοθεατρική παράσταση που εμπνευστήκαμε προσπαθώντας να αγγίξουμε το πολύ δύσκολο κεφάλαιο της ζωής των ανθρώπων με αναπηρία και διαφορετικότητα. Όταν μας έγινε η πρόταση να συμμετάσχουμε σε μια εκδήλωση που θα τιμήσει τους ανθρώπους που βιώνουν την αναπηρία και τη διαφορετικότητα, αναλάβαμε το εγχείρημα με μεγάλη συστολή και δέος. Τι θα μπορούσε να πει κανείς για αυτούς τους ανθρώπους με το τεράστιο ανάστημα που αντιμετωπίζουν ηρωικά τη ζωή, που υπάρχουν δίπλα μας, περνώντας συχνά απαρατήρητοι, που ζούμε τις ίδιες ζωές, αλλά η δική τους είναι ένα μεγάλο μάθημα για όλους μας, που έχουμε καθημερινά την ίδια ρουτίνα, αλλά η δική τους είναι μια περιπέτεια. Κάναμε στην άκρη τη διστακτικότητά μας και εμπνευστήκαμε. Αφήσαμε τη μουσική και το λόγο να μας οδηγήσουν. Προσπαθήσαμε να περπατήσουμε στα ίδια βήματα. Προσπαθήσαμε να δούμε μέσα από τα δικά τους μάτια. Προσπαθήσαμε να έρθουμε στη δική τους θέση. Το ξέρουμε ότι είναι δύσκολο. Δεν τρέφουμε αυταπάτες. Και ποιος λέει ότι καταλαβαίνει απόλυτα, λέει ψέματα. Αρχικά, νιώθαμε ότι όλο αυτό το κεφάλαιο είναι τελείως έξω από εμάς. Και μιας και η εφηβεία που ζούμε χαρακτηρίζεται με αυθορμητισμό, ορμή και μια ελαφρά επιπολαιότητα, πιστεύουμε ότι δικαιολογούμαστε. Τρέχοντας τις πρόβες για να ετοιμάσουμε την παράστασή μας, διαπιστώσαμε ότι μας συγκινούσαν τα λόγια που προβάραμε κάθε φορά και πιο πολύ. Τότε αρχίσαμε να συζητάμε, να προβληματιζόμαστε, να συνειδητοποιούμε πόσο μας αφορά όλο αυτό, πόσο κοντά μας είναι. Και τότε καταλάβαμε. Αυτό που χρειάζεται είναι συναίσθηση και σεβασμός που λείπουν στις μέρες μας. Αυτό που χρειάζεται είναι να σταματήσουμε να μένουμε στα λόγια. Ο καθένας μας πρέπει να βάλει ένα χεράκι για να γίνει ο κόσμος μας πιο φιλόξενος. Ένας κόσμος που η ισοτιμία θα είναι βασική αξία και θα γίνει πράξη. Ένας κόσμος που θα περπατάμε χέρι-χέρι ο ένας δίπλα στον άλλον. Ένας κόσμος που θα αξίζει σε όλους μας. Θα γίνουμε όλοι μια αγκαλιά.
Κάποιος θα έλεγε ότι ήταν η κακιά η ώρα. Ακόμη έχω στα αυτιά μου τη φωνή της μάνας μου. Φόρα το κράνος. Ο αέρας πήρε την απάντησή μου. Ένα διάφορο καλά. Έπρεπε να προλάβω την παρέα, την εφηβεία μου, την τρέλα, την ορμή. Η αναπηρική καρέκλα με κοιτούσε ειρωνικά. Της γύρισε ένα βλέμμα γεμάτο μίσος. Όλοι έφταιγαν. Δεν άντεχα να τους βλέπω να περπατούν, να τρέχουν, να γελάν, να μπαίνουν στα μάξια τους, να κάνουν ό,τι θέλουν, να ζουν. Και η μάνα είχε πάντα ένα δάκρυ να κρέμεται στο μάγουλό της. Ο πατέρας κοιτούσε κάτω. Τότε αναμετρηθήκαμε. Εγώ και τα άψυχα μου πόδια. Έσκαψα βαθιά και επίμονα. Μάτωσα και γδάρθηκα. Και τελικά αναδύθηκα. Το πήρα όλο από την αρχή. Κάποιος θα έλεγε ότι ήταν η κακιά η ώρα. Τώρα πια μπορώ να τα αντικρούσω. Τώρα που εκτιμώ τις δυνατότητές μου. Τώρα που βρήκα μέσα μου την πηγή της δύναμής μου. Τώρα που αντιλαμβάνομαι τη σημασία του να ζεις με όλους σου το είναι. Είμαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Χάρη στην αναπηρία μου. Χάρη σε αυτή την αναπηρική καρέκλα. Ο αδερφός μου είναι ανάπηρος. Εγώ όχι. Αλλά είναι σαν να έχω λουστεί την αναπηρία του. Τον αγαπώ τον αδερφό μου. Ταυτόχρονα όμως, τον μισώ όταν δυσκολεύεται η μητέρα να τον ντύσει και να του δώσει τα φάρμακά του. Τον αγαπώ τον αδερφό μου. Ταυτόχρονα όμως, τον μισώ που δεν μπορούμε να πάμε μία εκδρομή όπως όλες οι οικογένειες. Τον αγαπώ τον αδερφό μου. Ταυτόχρονα όμως, τον μισώ που τραβάω τα βλέμματα γεμάτα ήκτο και μετά τα ίδια βλέμματα γλιστράνε πάνω μου και μου κολλάνε τη λύπηση πάνω στο δέρμα μου. Ο αδερφός μου είναι ανάπηρος. Εγώ όχι. Τότε γιατί εγώ νιώθω περισσότερο ανάπηρη από εκείνον? Σχεδόν το ζηλεύω. Εκείνος τα καταφέρνει. Το παλεύει στα ίσα. Ενώ εγώ βρίσκομαι μονίμως μέσα σε μία πάλι με όλα. Τον αγαπώ τον αδερφό μου. Service with me.
ξέρω πώς είναι να έχεις την όρασή σου. Για τις άλλες αισθήσεις ξέρω τα πάντα. Και μάλιστα πολύ περισσότερα από όλους όσους έχουν όλες τους αισθήσεις σε λειτουργία. Γεννήθηκα τυφλός. Μέσα στους ήχους. Στα δικά μου χρώματα. Στον δικό μου κόσμο. Ακόμη και οι περιγραφές που μου έκαναν, στην προσπάθειά τους να μην νιώθω μόνος, δεν καλύπτουν την πραγματικότητα. Το ξέρω καλά. Αλλά δεν έχει καμία σημασία. Θα ήταν πολύ πιο δύσκολο αν έχανα το φως μου, εφόσον είχα δει τον κόσμο. Θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να προσπαθώ να θυμηθώ πώς είναι ο ουρανός στην ανατολή του ηλίου και πώς είναι στη δύση του. Πώς είναι το πράσινο χρώμα του γρασιδιού και πώς το μπλε της θάλασσας. Τώρα δεν έχει καμία σημασία. Όχι γιατί είναι εύκολο. Δύσκολο είναι. Και μάλιστα πολύ. Είναι ώρες πολύ μοναχικό αυτό το σκοτάδι. Άλλες φορές είναι απειλητικό. Αλλά εγώ κρατώ τις στιγμές που αυτός ο μαύρος καμβάς γίνεται το τερέν της φαντασίας μου. Που δίνω τα δικά μου σχήματα και χρώματα σε κάθε τι επιστητό. Πόσο κρίμα όμως που κανείς δεν μπορεί να δει αυτά που βλέπω εγώ. Ούτε να τα φανταστεί. Γιατί τελικά η φαντασία μου τα σπάει. Μια μικρή ανατροπή στο σχηματισμό του DNA μου με έφερε σε αυτόν τον κόσμο με νανισμό. Οι γονείς μου, άνθρωποι με βαθιά πίστη και ενσυναίσθηση, με έχουν οχυρώσει ψυχικά και έχουν φροντίσει να ζω ένα σχετικά ευτυχισμένο βίο. Ξέρω πολύ καλά πώς είναι να στοχεύουν για τη διαφορετικότητά σου. Ξέρω πολύ καλά πόσο πονάει να σημειώνει για κάτι που δεν είναι επιλογή σου. Ξέρω πολύ καλά πώς είναι να μην ανήκεις πουθενά, εφόσον δεν σου επιτρέπεται να μπεις στην παρέα. Η εφηβεία μου ήταν δυσκολότερη από των υπολείπων, των κανονικών, των εφήβων με κανονικές αναλογίες. Ξυπνούσα τα πρωινά, διακόπτοντας όνειρα στα οποία ήμουν ψηλός και άγγιζα τα σύννεφα. Μια μέρα τα άγγιξα, ψήλωσα και θέριεψα. Όχι, δεν καταλάβατε. Δεν άλλαξε τίποτα τις αναλογίες μου. Στην ψυχή μου άλλαξε. Γνώρισα έναν άνθρωπο, ένα καθηγητή. Με επέλεξε για πρωταγωνιστή στο θεωρητικό έργο του σχολείου μου. Κάτι είχε δει σε μένα, πέρα από τη διαφορετικότητά μου. Μου άνοιξε έναν φωτεινό δρόμο που δεν έκλεισε ποτέ και άλλαξε όλη μου τη ζωή. Τώρα ξέρω, το παράστημά μας είναι η ψυχή μας και τα ταλέντα μας. Some people long for a life that is simple and bland, tied with a ribbon. Some people
Δεν διαφέρω από όλους τους άλλους. Απλά έχω κάποιες ιδιαιτερότητες. Δεν δείχνω διαφορετικός. Ίσως να φαίνεται κάτι στον τρόπο που λειτουργώ, που κινούμαι στο χώρο. Ο τρόπος που μαθαίνω πράγματα. Πάντα είχα τους δικούς μου τρόπους. Δυσκολότερους, αλλά για μένα ήταν εντάξει. Ξέρω πώς είναι να διαφέρεις. Είσαι σαν κόκκινο πανί. Εύκολος στόχος. Στην πρώτη γραμμή για κοροϊδία, αποξένωση. Ακόμη και όσοι δείχνουν να σε αποδέχονται όπως είσαι, κάποια στιγμή κουράζονται, απομακρύνονται. Δεν διαφέρω από όλους τους άλλους. Απλά είμαι διαφορετικός, όπως και ο καθένας. Και ποιος είναι τόσο ίδιος με κάποιον άλλο? Γιατί εγώ να δικάζομαι? Στο κάτω-κάτω, αυτή η διαφορά με κάνει ταλαντούχο σε κάτι ξεχωριστό. Και αυτό το ταλέντο μου το χρησιμοποιώ για καλό. Μόνο για καλό. Με τους δικούς μου ξεχωριστούς τρόπους που με κάνουν να διαφέρω από όλους και να είμαι ο δέκτης αποδοκιμασίας. Και ενώ με αποδοκιμάζουν, δεν σκέφτονται ότι η διαφορετικότητα δεν είναι επιλογή μου. Όπως αυτό ισχύει και για εκείνους. Για όλους. You know I want you.
φίλους του μπαμπά μου ότι ήταν έγκυος σε μένα, η ζωή τους έγινε γιορτή. Πολύ γρήγορα όμως έσβησαν τα φώτα. Μου είπε ότι κοιτούσε αφηρημένα το τσεπάκι της ιατρικής μπλούζας του γιατρού όταν της ανακοίνωσε πως θα γεννιόμουν με το σύνδρομο Down. Ο μπαμπάς μου και η μαμά μου είναι οι πιο καλοί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Με αγαπάνε πιο πάνω από τον ουρανό. Είμαι σίγουρος. Αλλά κι εγώ τους δείχνω την αγάπη μου όλη την ώρα. Μου αρέσει να είμαι χαρούμενος. Γελάω ακόμα και όταν δεν χρειάζεται. Ακόμα και όταν η μαμά μου και ο μπαμπάς μου κάθονται σκεφτοί και προβληματίζονται πώς θα τα καταφέρω όταν εκείνοι θα φύγουνε. Εγώ τους λέω να μην κάθονται σκεφτοί. Γιατί μπορώ να τα καταφέρω. Μπορώ να κάνω πράγματα με τα χέρια μου. Είμαι ικανός. Και ας με κοροϊδεύουν όλοι. Εγώ ξέρω πώς να δίνω αγάπη. Μπορεί να μοιάζω με μικρό παιδί, ενώ είμαι ήδη μεσήλικας. Μπορεί να έχω περίεργες αναλογίες στο σώμα και στο πρόσωπό μου. Εγώ ξέρω πώς να δίνω αγάπη. To the dark, hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are, but I won't let them bring me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. we are glorious.
Ο γιος μου γεννήθηκε τετραπληγικός. Όταν ήμουν 37 ετών, μου ζήτησε να συμμετάσχουμε σε έναν αγώνα δρόμου για να συγκεντρωθούν χρήματα για έναν φίλο του με πρόβλημα υγείας. Δεν είχα τρέξει ποτέ μου πάνω από 1 χιλιόμετρο. Έτρεξα 8 χιλιόμετρα για εκείνον και μάλιστα σέρνοντας ένα απειρικό καροτσάκι, το δικό του. Την ημέρα εκείνη μου αποκάλυψε ότι «Μπαμπά, όταν τρέχουμε μαζί δεν νιώθω παράλυτος». Αυτό ήταν. Έκτοτε τερματίσαμε μαζί 72 μαραθωνίους, 251 αγώνες τριάθλου και 6 Ironman. Κουράστηκα, διάολε, αλλά άξιζε τον κόπο να τον βλέπω να χαμογελάει. Το άξιζε το αγοράκι μου. Το άξιζε γιατί η θέα τύχη δεν ήταν γενναιόδορη μαζί του. Με λένε Dick Hoyt και αυτή είναι συνοπτικά η ιστορία μου. Ή μάλλον ήταν. Έφυγα στον ύπνο μου χθες, σε ηλικία 80 ετών. Με πρόδωσε η καρδιά μου. Είναι όμορφο εδώ στον Παράδεισο. Αλλά ξέρετε κάτι, μου λείπει πολύ ο γιος μου. Μέχρι να ανταμώσουμε θα τον προσέχω από εδώ ψηλά και θα τον σμπρώχνω φυσώντας το καροτσάκι του. Δεν ξέρω αν ήμουν υπόδειγμα δρομέα ή πατέρα. Ξέρω μόνο ότι η αγάπη, η πραγματική αγάπη, σε οθεί να ξεπερνάς όλα τα εμπόδια. Δεν ξέρω επίσης αν ήμουν ήρωας, όπως με αποκάλεσαν. Ήρωας για μένα ήταν ο γιος μου, ο οποίος, όταν το ρώτησαν σε μια τηλεοπτική εκπομπή τι δώρο θα ήθελε να μου κάνει, εκείνος απάντησε «Να μπορέσω να σηκωθώ έστω για μία φορά, να καθίσει εκείνος στο καροτσάκι και να τον σπρώξω εγώ για να τον ξεκουράσω». Βάστα γεράρικ, λίγα μέτρα έμειναν ακόμα. Σ' αγαπάω, ο μπαμπάς σου. Ένας μπαμπάς παράδειγμα. Ήχος. Ετυμολογία. Ό,τι αντιλαμβάνονται οι ζωντανοί οργανισμοί με την αίσθηση της ακοής. Οι δονήσεις που προκαλούνται σε φυσικά σώματα μεταφέρονται με διαδοχικά πυκνώματα και αραιώματα του αέρα ή άλλων υλικών στο αυτί. Και εφόσον έχουν την κατάλληλη ένταση και συχνότητα, γίνονται αντιληπτές από τον εγκέφαλο ως ήχοι. Μάλιστα. Φαντάζομαι πως για κάποιον που ακούει είναι λογικό. Για μένα όχι. Εγώ ακούω με τα μάτια μου, με το δέρμα μου, με την όσφρησή μου. Κάποιος θα έλεγε ότι ένας σκοφός ζει μέσα στη σιωπή. Μπορεί να είναι και έτσι, αλλά και κάποιος που ακούει μπορεί εξίσου να ζει στη σιγή. Είναι θέμα ψυχής. Μπορεί κάποιος να ξέρει πως είναι το κελάιδημα του πουλιού, αλλά όταν κελαϊδάει να μην του δίνει καμιά σημασία. Σίγουρα θα ξέρει πως είναι ο ήχος του ανέμου, αλλά όταν φυσάει δεν του δίνει καμιά σημασία. Μπορεί να είμαι κοφός, αλλά ακούω. Ακούω το άγχος των ανθρώπων που τρέχουν το πρωί στη δουλειά τους. Ακούω την αγάπη της μητέρας για το παιδί της. Ακούω τα πέταλα του λουλουδιού την ώρα που ανοίγουν. Ακούω τα φτερά του γλάρου που χαϊδεύουν τη θάλασσα. Γιατί για μένα τα αυτιά μου είναι η ψυχή μου. Stumble through your days, but
Για πολλούς υπάρχει ένα γεγονός που στέκει σαν ορόσημο στη ζωή τους, που μετρούν το πριν και το μετά από το σημείο αυτό. Ένα ορόσημο που μπορεί να τους μεταμόρφωσε, που να δημιούργησε έναν καινούριο εαυτό. Για μένα, αυτό το σημείο είναι η στιγμή που διαγνώστηκα με ένα σπάνιο αυτοάνωσο νόσημα. Η εξέλιξη ήταν ραγδαία. Η ζωή μου άλλαξε από τη μια στιγμή στην άλλη. Σαν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου και ξαφνικά ήμουν ένας άλλος. Αποξενώθηκα από το κοινωνικό μου περιβάλλον. Έδιωξα από δίπλα μου όποιον με αγαπούσε και με νοιαζόταν. Έμεινα μόνος μου να αυτοτιμωρούμε. Το δυσκολότερο για μένα δεν ήταν ότι ήμουν ένας άνθρωπος με ειδικές ανάγκες. Το δυσκολότερο ήταν ότι σαν αρτιμελής και κανονικός εντός εισαγωγικών ήμουν από εκείνους που στοχοποιούσαν τους συμμαθητές τους, που είχαν κάποια αναπηρία. Ήμουν από εκείνους που δεν παροχωρούσαν τη θέση τους μέσα στο λεωφορείο σε κάποιον επιβάτη με κινητικό πρόβλημα ή σε κάποιον ηλικιωμένο. Αργότερα, μπορεί αδιάφορα να πάρκαρα το αμάξι μου μπροστά σε μια ράμπα αναπήρων. Δυσανασχετούσα για τα πεζοδρόμια με τα ειδικά ανάγλυφα πλακάκια που καθοδηγούσαν τους τυφλούς. Δεν πιστεύω ότι αυτό που μου συνέβη ήταν θεία δίκη. Αν ήταν έτσι, θα έπρεπε ο μισός και πλέον του πληθυσμού της γης να τιμωρούταν. Ευτυχώς για μένα, αφυπνίστηκα εγκαίρως. Η ζωή μου πήρε νόημα χρησιμοποιώντας το παράδειγμά μου για να αφυπνίσω συνειδήσεις. Και πιστεύω πλέον βαθιά ότι η ενσυναίσθηση θα πρέπει να γίνει μάθημα που θα διδάσκεται στα σχολεία. Δεν χρειάζεται να σου συμβεί για να ταυτιστείς. Είναι πολύ εύκολο. Αρκεί να σταθείς και να κοιτάξεις πιο προσεκτικά. Saw the sun begin to dim and felt the winter wind blow cold. A moment's waits there for him when the glitter fades and the walls won't hold. 'Cause from the rubble what remains can only be what's true. If all was lost, there's more I gain, 'cause it led me back to you. From now on, these eyes will not be blinded by the
Ευχαριστούμε θερμά το Μουσικό Σχολείο Βόλου, τους καθηγητές που συνέβαλαν στην ευαισθητοποίηση και κινητοποίηση των παιδιών για αυτή την παράσταση, την κυρία Λεφάκη, την κυρία Λιάλου, τον κύριο Σερσέμι και την κυρία Τσαρδακά και τον διευθυντή, τον κύριο Μανδράκη, που το λέω σωστά τώρα, να με συγχωρέσει για πριν. Όχι τίποτα άλλο, εκκλησιάζεται και στον Άγιο Κωνσταντίνο και θα μου πει μετά γιατί το έκανες αυτό το λάθος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά, ευχαριστούμε. Καθίστε λιγάκι ακόμα για να μην σας κουράσουμε. Γιατί τη σημερινή μας εκδήλωση θα επισφραγίσει ο τιμητικός έπαινος της Ιεράς μας Μητροπόλεως, που θα αποδοθεί σε όλους τους εργαζομένους του Αχιλλοπούλιου Γενικού Νοσοκομείου Βόλου, κατόπιν προτάσεως του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας και τη σύμφωνη γνώμη όλων των μελών του δικτύου μας. Και με τον έπαινο αυτό τιμούμε συνολικά τον οργανισμό για την καθημερινή φροντίδα της υγείας των ανθρώπων, αλλά ιδιαιτέρως τον μεγάλο αγώνα και τις θυσίες όλων όσων σήκωσαν το μεγαλύτερο βάρος της πανδημίας του κορονοϊού. Βραβεύουμε το Διοικητικό Συμβούλιο, που εκτός από την ευθύνη για την προς τα έξω εικόνα του νοσοκομείου, προσπαθούν και τολμούν περισσότερο από όσο οι άλλοι θεωρούν εφικτό. Βραβεύουμε την ιατρική υπηρεσία του νοσοκομείου μας, τους γιατρούς μας, που κάθε λεπτό της ζωής τους είναι προσφορά ζωής στους συνανθρώπους μας. Βραβεύουμε την νοσηλευτική υπηρεσία, τους επίγειους αγγέλους που υπηρετούν με αγάπη και γλυκαίνουν ψυχές σε ώρες πικρές και δύσκολες. Την τεχνική υπηρεσία, τους χρωστάμε ευγνωμοσύνη για την εύρυθμη λειτουργία και καθαριότητα του νοσοκομείου, που μόνο αν λείψουν συνειδητοποιούμε την προσφορά τους. Τη διοικητική και οικονομική υπηρεσία, που σε πολύ δύσκολους οικονομικά καιρούς λειτουργούν και νοιάζονται περισσότερο από όσο οι άλλοι θεωρούν αρκετό. Αλλά και το τμήμα ηλεκτρονικών υπολογιστών, που σε μια εποχή καλπάζουσας τεχνολογικής προόδου αξιοποιούν την άψυχη τεχνολογία για το καλό των ασθενών. Σεβασμιότατε, παρακαλούμε να έλθετε επάνω και θα αποδώσετε τα διπλώματα τιμής. Πρώτα στον κύριο Ιωάννη Ντόκο, διοικητή του νοσοκομείου και πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του νοσοκομείου μας, για το Διοικητικό Συμβούλιο, και παρακαλούμε να έλθετε πάνω. Στην κυρία Αντιγόνη Καραθάνου, Διευθύντρια της Ιατρικής Υπηρεσίας, εκπροσωπώντας την Ιατρική Υπηρεσία του νοσοκομείου μας. Την κυρία Χρυσάνθη Κορώνη, Υποδιευθύντρια της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας του νοσοκομείου μας. Για την Τεχνική Υπηρεσία, την κυρία Βάνα Δημητριάδου, Υποδιευθύντρια αυτής. Για τη Διοικητική Οικονομική Υπηρεσία, τον κύριο Κωνσταντίνο Γκίζα, Υποδιευθύντη αυτής της υπηρεσίας, και για το Τμήμα Πληροφορικής, τον κύριο Κωνσταντίνο Γούναρη, προϊστάμενο του Τμήματος της Πληροφορικής. Ελάτε μπροστά. Και τέλος, παρακαλούμε πολύ τον τελευταίο λόγο να τον έχει ο Σεβασμιότατος, κλείνοντας και επισφραγίζοντας αυτήν την εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελάτε. Είναι το νοσοκομείο το πρώτο που αντέδρασε σε αυτό που το δίκτυο πραγματοποιεί. Δεν είναι της Μητροπόλεως η εκδηλώση. Είναι του δικτύου. Είχαμε την πρωτοβουλία, ναι. Καλέσαμε τους ανθρώπους, ναι. Αλλά τώρα πλέον είμαστε όλοι μια αγκαλιά.
Και σε αυτή την πρώτη συνάντηση, οι άνθρωποι που ήταν εκεί είπανε, θέλουμε στο νοσοκομείο έναν άνθρωπο να φροντίζει στα εξωτερικά ιατρία. Όταν πηγαίνουμε, γιατί δεν έχουμε πώς να κινηθούμε, πού να κινηθούμε, τι να δούμε, δεν βλέπουμε ή δεν ακούμε. Και το νοσοκομείο αντέδρασε άμεσα. Και διάβασε ένα θαυμάσιο ρεπορτάζ για το πρόσωπο που επιλέξατε. Θερμά συγχαρητήρια, μπράβο σας. Είδατε ότι όλα γίνονται όταν δημιουργούμε ένα κλίμα ενότητας και εμπιστοσύνης. Και σήμερα τα παιδιά μας έδωσαν ό,τι καλύτερο. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που εύκολα συγκινούνται. Δυστυχώς. Σήμερα όμως και εγώ συγκινήθηκα μαζί τους. Γιατί ήταν αυτό που επιδιώξαμε ακριβώς. Τα παιδιά μας έδωσαν μαθήματα και τα ίδια πήραν μαθήματα, γιατί τους δόθηκε ευκαιρία να ασχοληθούν με αυτό που είναι ένας άλλος που δεν τον γνωρίζουμε, τον βλέπουμε, τον ακούμε, αλλά δεν ξέρουμε τι σημαίνει. Και αυτό θελήσαμε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για τα άτομα με αναπηρία να κάνουμε. Να ευαισθητοποιηθούμε, να νιώσουμε, να καταλάβουμε, να ζήσουμε και να κάνουμε ο καθένας ό,τι μπορούμε. Ξέρετε, τα θαύματα δεν είναι τα υπερφυσικά. Τα θαύματα γίνονται στις ψυχές μας. Αύριο στο Ευαγγέλιο θα ακούσουμε ότι ο Χριστός θεράπευσε έναν τυφλό. Μα δεν είναι αυτό το θαύμα. Το θαύμα είναι ότι αυτός ο τυφλός απέτησε από τον Χριστό. Φώναξε, πήγε κόντρα σε όλους, τον σταματούσανε, τον σπρώχνανε, του λέγανε μην ενοχλείς τον Κύριο. Και αυτός φώναζε και φώναζε. Και ο Χριστός τον άκουσε. Και άνοιξε και τα μάτια της ψυχής του. Αυτό είναι το πιο μεγάλο θαύμα. Αυτά τα μάτια της ψυχής θέλουμε να ανοίξουμε. Και το σέβομαι, γιατί οι άνθρωποι που συγκροτούν αυτούς τους συλλόγους έχουν δώσει αίμα, πόνο. Και θελήσαμε με την πρωτοβουλία, ενώνοντας τις δυνάμεις τους, να κάνουμε αυτό που γίνεται και απόψε, που θα γίνει και αύριο και που θα γίνει θεσμός. Ευχαριστώ τον προϊστάμενο, τον διευθυντή. Δημιουργούμε θεσμούς από εδώ και πέρα. Του χρόνου θα κάνουμε ακόμη περισσότερα πράγματα για αυτή την ημέρα. Και μέσα στη χρονιά θα έρθουν κι άλλες ευκαιρίες. Γιατί το δίκτυο είναι μεν άτυπο, αλλά πολύ ζωντανό. Εξάλλου στην Ελλάδα οι παρέες γράφουν ιστορία. Και αυτό το δίκτυο θα είναι μια παρέα από εδώ και πέρα που θα γράψει τη δική του ιστορία. Και αν εγώ μπορώ έστω το ελάχιστο να νιώθω σαν πατέρας αυτής της ιστορίας, είναι ότι καλύτερο, δοξάζοντας τον Θεό. Σας ευχαριστώ όλους θερμότατα. Το μας χειροκροτήματα για το νοσοκομείο μας. Παιδιά μου, σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Ήρθα από ένα πολύ κουραστικό ταξίδι. Ταξίδευα όλη τη νύχτα. Δεν ήξερα αν θα μπορέσω να παρακολουθήσω, όχι μόνο παρακολούθησα, αλλά έχω πάρει όρεξη να κάνω και άλλα πράγματα τις επόμενες μέρες με το πανηγύρι του Αγίου Νικολάου και πολλά άλλα. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Το δίκτυο είναι ζωντανό. Αύριο θα έχουμε εδώ την ευκαιρία να δεχτούμε όλα τα μέλη των συλλόγων, όλα τα μέλη που μετέχουν στην εμπειρία της αναπηρίας με τις οικογένειές τους. Θα έχουμε 2 εξαιρετικούς ομιλητές και στη συνέχεια όλοι μαζί θα έχουμε ένα γεύμα στη Μεγάλη Τραπεζαρία για το ελάχιστο της ενότητας, για να κάνουμε πράξη το είμαστε όλοι μια αγκαλιά. Ευχαριστώ όλους, να είστε καλά, ο Θεός να είναι μαζί σας. Θερμά συγχαρητήρια παιδιά μας, σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.